είναι και η κίνηση του πυράβλου. Μόνο που ο αέρας που εξέρχεται από τα προφύσια του προέρχεται από την καύση ενός ειδικού καυσίμου. Σύμφωνα λοιπόν με τον τρίτο νόμο του Νεύτωνα, τον νόμο δηλαδή της δράσης-αντίδρασης, οι δυνάμεις εμφανίζονται πάντα αναζεύγει. Σε κάθε δύναμη που θα ασκήσεις δηλαδή, θα εμφανιστεί και η αντίθετή της, η οποία θα έχει ίδια τιμή, αντίθετη κατεύθυνση, ενώ και οι δύο αυτές δυνάμεις θα ασκούνται σε διαφορετικά σώματα. Σκέψου το καλοκαίρι που βρίσκεσαι στη θάλασσα και χαλαρώνεις πάνω σε ένα σωσίβιο. Για να κινηθείς προς τα μπροστά, θα πρέπει να ασκήσεις μια δύναμη στο νερό προς τα πίσω. Τότε θα δεχτείς την αντίδραση αυτής της δύναμης και έτσι θα κινηθείς προς την επιθυμητή κατεύθυνση. Έτσι λοιπόν και κατά την εκτόξευση, οι πύραυλοι προωθούνται από το ρεύμα καυσαερίων προς τον ουρανό, αφού έχουν ασκήσει μια δράση προς το έδαφος και έχουν δεχτεί την αντίδρασή της. Έτσι, καταφέρουν τελικά να υπερνικήσουν τη βαρύτητα, με αποτέλεσμα να βγουν από το πεδίο βαρύτητας της γης όταν θα έχουν αποκτήσει ταχύτητα λίγο μεγαλύτερη από 11 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο.